Μέρος πρώτο. Το πείραμα της Ζηρίχης, κεφάλαιο πρώτο. Η τελευταία νύχτα. Η Έλενα Μέγιερ δεν φανταζόταν ποτέ ότι η πιο σημαντική στιγμή στην ανθρώπινη ιστορία θα ερχόταν στις 3:46 το πρωί. Έξω από τα παράθυρα του τεχνολογικού κέντρου της Ζηρίχης βασίλευε η γνώριμη ελβετική ησυχία, την οποία διέκοπτε μόνο το απαλό βουητό των διακομιστών. Μία νεαρή γυναίκα με λευκή ποδιά εργαστηρίου στεκόταν μπροστά από έναν τοίχο με οθόνες λουσμένες στο ψυχρό μπλε φως. Τα λεπτά της δάχτυλα πετούσαν πάνω από το πληκτρολόγιο, εισάγοντας ακολουθίες εντολών που προορίζονταν να αλλάξουν τον κόσμο για πάντα. Η αρχικοποίηση ολοκληρώθηκε κατά 98%, ανακοίνωσε η χωρίς φύλλο φωνή του συστήματος. Η Έλενα έσπρωξε αφηρημένα μια τούφα από τα σκούρα μαλλιά της πίσω από το αυτί της και έστρεψε το βλέμμα της στην κεντρική οθόνη. Πάνω σε αυτήν πάλονταν ένα τρισδιάστατο μοντέλο του νευρονικού δικτύου του πρώτου πλήρως αυτόνομου έξυπνου άβαταρ στον κόσμο. 10 χρόνια δουλειάς, 3 νευρικά κλονίσματα και ένας αποτυχημένος γάμος, όλα για αυτή τη στιγμή. Η αρχικοποίηση ολοκληρώθηκε. Το σύστημα είναι έτοιμο για εκκίνηση. Τα δάχτυλά της αιωρούνταν πάνω από το πλήκτρο Enter. Οι αμφιβολίες που είχε προσπαθήσει τόσο σκληρά να καταπνίξει όλα αυτά τα χρόνια επέστρεψαν ξαφνικά με ανανεωμένη δύναμη. Κι αν έκανε λάθος? Κι αν η εταιρεία είχε δίκιο και ο κόσμος δεν ήταν έτοιμος για μια τέτοια δύναμη? Το ρολόι στον τοίχο έδειχνε 3:46. Η Έλενα πήρε μια βαθιά ανάσα και πάτησε το πλήκτρο. Γραφήματα και διαγράμματα αναβόσβηναν ταυτόχρονα σε όλες τις οθόνες. Το έξυπνο άβαταρ άρχισε να εργάζεται στις πραγματικές χρηματοπιστωτικές αγορές. Η πρώτη τεχνητή νοημοσύνη στην ιστορία που ήταν ικανή όχι μόνο να αναλύει δεδομένα, αλλά να αναπαράγει πλήρως την ανθρώπινη συμπεριφορά, να λαμβάνει αποφάσεις και να μαθαίνει από τα λάθη της. Η Έλενα βυθίστηκε στην καρέκλα της, κάνοντας μασάζ στους κροτάφους της. Τώρα το μόνο που έμενε ήταν να περιμένει. Αν είχε δίκιο, το σύστημα θα έπρεπε να δείξει τα πρώτα του αποτελέσματα μέχρι το πρωί. Είχαν περάσει μόνο 15 λεπτά όταν ένα από τα γραφήματα εκτινάχθηκε ξαφνικά προς τα πάνω. Προσοχή! Ανιχνεύθηκε ανώμαλη αύξηση της απόδοσης. Η Έλενα έγειρε προς τα εμπρός, αδυνατώντας να πιστέψει στα μάτια της. Το σύστημα δεν λειτουργούσε απλώς, είχε ξεπεράσει κάθε προσδοκία. Μέσα σε λίγα λεπτά, το έξυπνο Avatar εκτέλεσε μια σειρά συναλλαγών που αύξησαν το δοκιμαστικό κεφάλαιο κατά 20%. Μέχρι τις 4 ακριβώς το πρωί, το κέρδος είχε φτάσει το 50%. Μέχρι τις 5:00 το κεφάλαιο είχε διπλασιαστεί. Η Έλενα κοίταζε τα νούμερα με τα χέρια της να τρέμουν. Είχε δημιουργήσει κάτι παραπάνω από ένα απλό πρόγραμμα, είχε δημιουργήσει το κλειδί για έναν νέο κόσμο. Έναν κόσμο όπου η ανθρωπότητα θα μπορούσε επιτέλους να απελευθερωθεί από τη ρουτίνα και να συνειδητοποιήσει τις πραγματικές της δυνατότητες ή να πυροδοτήσει τη μεγαλύτερη καταστροφή στην ιστορία. Οι πρώτες ακτίνες της αυγής έβαψαν τον ουρανό πάνω από τη Ζηρίχη με ένα απαλό ροζ χρώμα, καθώς η Έλενα έβγαλε έναν φάκελο από το συρτάρι του γραφείου της και τοποθέτησε μέσα ένα προγραμμένο σημείωμα. Πάνω στο λευκό φύλλο χαρτιού υπήρχαν μόνο 2 γραμμές. Όποιος δαμάσει το Avatar θα γίνει κύριος του κόσμου. Οι υπόλοιποι θα γίνουν υπηρέτες του. Έριξε μια τελευταία ματιά γύρω από το εργαστήριο που ήταν το σπίτι της τα τελευταία 10 χρόνια και κατευθύνθηκε προς την έξοδο. Ο φύλακας στον πρώτο όροφο της έγνεψε από συνήθεια. Άλλωστε, πολλοί επιστήμονες δούλευαν μέχρι αργά τη νύχτα. Η Έλενα βγήκε έξω και χάθηκε μέσα στην πρωινή ομίχλη που κάλυπτε τους δρόμους της Ζηρίχης. Όταν η πρώτη βάρδια φτάσει στο κέντρο τεχνολογίας σε 2 ώρες, το μόνο που θα βρουν είναι οι οθόνες να λειτουργούν ακόμα και το μυστηριώδες σημείωμα. Και κάπου βαθιά μέσα στο διαδίκτυο, το πρώτο πραγματικά αυτόνομο έξυπνο Avatar συνέχιζε το έργο του, ξαναγράφοντας μεθοδικά τους κανόνες του παιχνιδιού για όλη την ανθρωπότητα.